Υποψήφοι ΕΒΕΛ αξιωματικοί του 2014 ΕΣΟ. Σας παραδίδουμε τα καθήκοντα της δικούς σας τάξης και σας καλούμε να είστε συνεχιστές των παραδόσεων της σχολής αξιωματικών δικαίων. Κρατήστε ψηλά τα ιδανικά του έθνους και εργαστείτε με σοβαρότητα, υπευθυνότητα και συνέπεια για την επίτευξη των στόχων της πατρίδας μας. Σας περιμένουμε να σας υποδεχτούμε στις μονάδες του σώματος υλικού πολέμου, υγειονομικού, στην Ήπειρο, στη Μακεδονία, στη Θράκη και τα νησιά του Αιγαίου μας. Κύριοι διδάσκοι με ΕΒΕΛ αξιωματικοί, παραλαμβάνοντας τα καθήκοντα της δικού σας τάξης της σχολής, σας υποσχόμαστε ότι θα σταθούμε αντάξιοι των παραδόσεων αυτής και ότι θα προσπαθήσουμε, αν είναι δυνατόν, να γίνουμε πολλό κάναμε. Σας ευχόμαστε καλή τύχη στα νέα σας καθήκοντα. Vamos a